Οι Παλαιστίνοι να καλωσορίζουν τις εκπαιδεύτριες. Θα συστήσουμε τα δεξίματα. Δεξιά με την Σάρα, έχουμε την Κάλια. Η Κάλια είναι η πιο ιδιαίτερη από όλες. Έχει δικό της προσωπικότητα. Με την οικογένεια, ο Γιάσον. 5 χρονών ο Γιάσον. Η Κάλια είναι 8 χρονών. Και η Χλόε, 5 χρονών η Χλόε. 5 χρονών, αλλά η κούτσα αυτή με τις φορές. Είναι την Ελένη. Κορμής. Κορμής είναι 7 χρονών, είναι ο πιο δυνατός και είναι ο αρχηγός της ομάδας. Κορμής. Το δευτήνια μας είναι πολύ μικρό ακόμα, ένα δευτήνι που να φτάσει στη ηλικία τα 50 χρόνια. Και με τον τρόπο που στο δευτήνια θα αποδίδουν το χειροκρότημα. Και ήρθε η ώρα να μάθουμε κάποιες φοβίες σε αυτό το υπέροχο ζώο. Τα έτοιμα είναι πολλά σε αντιλαστικά, έχουμε τα σπόνια, δηλαδή ο δαχτός, το κοσκεφά, έχουμε το στέρμα και γυρνάνε ένα μωρό. Και το μωρό θα το θυμάσουν για 2 χρόνια. Και το μωρό γυρνάει πάντα με την ουρά πρώτα. Παρακαλούμε όσοι είναι μπροστά τις εικόνες και σε αυτή την διαδικασία, ευχαριστούμε να βλέπετε και από πίσω. Τα δελφίνια είναι πολύ δυνατά ζώα. Κάνουμε σε βάρος τα 300 κιλά και σε μήκος στα 3 μέτρα. Έχουμε μια πολύ δυνατή ουρά, πολύ δυνατά χερίδια, διπλανά, αναραχαία. Και είναι αυτό που τους βοηθάει σε όλη αυτή τη συμπεριφορά που βλέπετε. Τα δελφίνια τρώνε χτάλια. Στο στόμα τους εμβονούνται σε κατεβάμπια και τα πίνουν ολόκληρα πολλούς ρέγγες.